Πίσα κάλατα. Ναι. Ξεκίνα. Ναι, κάλατα μες στη γειτονιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, όχι. Τι όχι, αγόρι μου, να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μάγκες, κάντε subscribe σήμερα μέχρι το βράδυ να φτάσουμε 100.000. Ευχαριστώ πολύ. Λιβάνια και αρχή καλό. Δυνατός! Πάρα πολύ. Ωπα ρε φίλε, μάγκας. Μπράβο, αγόρι. Χειμωνιά και αρχή χρόνια. Ψηλή μου δέντρο, λιβάνια. Ευχαριστώ πολύ. Χειμωνιά και αρχή χρόνια. Χρονιά. Μου δέντρο, λιβάνια και αρχή. Ευχαριστώ πολύ. Αρχιμηνιά και αρχή χρόνια. Ψηλή μου δέντρο, λιβάνια. Καλή χρονιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξεκίνα. Ποια λέμε. Μέρα τα από χρόνια θα μου δώσετε τελευταία. Εννοείται. Ψηλή μου, έλα, Χρονιά. και του χρόνου με υγεία.